Καλησπέρα φίλοι μου. Εδώ βλέπετε τα φελιζόρ που θα βάζουμε τα ψάρια στον πάγο. Όπως βλέπετε είναι αρκετά. Εδώ είναι καινούργια κατασκευή του Λάπας. Από μέσα θα είναι το στούντιο και από εδώ απ' έξω θα τακτοποιήσουμε όλα τα ψαρικά μας. Οι κάμερες, φωτισμοί, βαλιτσάκια και τα καλάμια μας. Έχουμε μπόλικο χώρο και άλλα τα πράγματα. Έχουμε κενό, μπορούμε να βάλουμε και άλλα καλάμια. Και εδώ θα βάλουμε και τα εργαλεία μας, ό,τι μας χρειάζεται. Εδώ. Βίδες, όλα. Εργαλεία, ρησοπρίωνα, όλα χωράνε και θα κλειστούν με ντουλάπες. Θα σας το δείξω στο επόμενο βίντεο, φίλε μου. Προς το παρόν, γεια σας, θα τα πούμε πάλι στο επόμενο βίντεο.